υπάρχει επιθυμία να μάθεις ποιος είσαι. Τι άλλα συμπτώματα παρουσιάζεις? Με κυνηγάνε. Αχά! Θέλουν να με σκοτώσουνε με ναμένους. Αχά! Μανία καταδίωξης. Κλασική περίπτωση. Αχά! Αχά! Αχά, αχά είμαι. Όχι. Τότε τι είμαι, μπορείτε να μου πείτε? Δεν μπορώ. Μπορώ όμως να σου προσφέρω καπάκια. Ροζ. Ωραία. Τι να τα κάνω? 2 το πρωί, 2 το μεσημέρι και το βράδυ άλλα 5. Γιατί? Για να πάψεις να ρωτάς τι είσαι. Αν τα πίνεις τακτικά θα ηρεμήσεις. Και θα πάψουν να σε βασανίζουν έμμονες ιδέες. Δυσάρεστες και επικίνδυνες σκέψεις. Αν τα πίνεις τακτικά, τα χαπάκια σου αυτά. Αν τα πίνεις τακτικά, φίλε μου θα ηρεμήσεις. Και θα πάψουν να σε ενοχλούν μαύρες σκέψεις και ερωτήσεις. Τέρμα οι ξαφνίες και το στρες, οι σκοτούρες, οι πολλές, η αγωνία. Τέλος, θα ξεχάσεις να ρωτάς, θα γλιτώσεις από το τέλος. Αν τα πίνεις τακτικά, τα χαπάκια σου αυτά. Αν τα πίνεις τακτικά. Μα, Αν μετά από μία εβδομάδα εξακολουθείς να αναρωτιέσαι τι είσαι, διπλασίασε την